Ειρήνη μου, εσύ ήσουν μπαλαντέρ στα θέματά μας, λόγω της ειδικότητάς σου. Και μάλιστα εγώ ήρθε και, ξέρεις, με ξέπληξες ευχάριστα το που έχεις γράψει και βιβλίο για το τράφικινγκ. Ναι, έχει βραβευτεί και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην αρχή, βέβαια, η αλήθεια είναι ότι είχαμε στόχο να εκμεταλλευτούμε την παρουσία σου για να μιλήσουμε και για άλλα θέματα τα οποία προκύπτουν μέσα στη νύχτα, όπως για παράδειγμα το φλερτ. Ναι. Έτσι, να κλείσουμε λίγο πιο ανάλαφρα την εκπομπή αυτή. Κάνεις μάλιστα και κάποια σεμινάρια, αν δεν κάνω λάθος, με θέμα το φλερτ. Στο πρώτο Erotic Art Festival, που θα γίνει 19, 20, 21 και 22 Δεκεμβρίου, μέσα έχει το TED Sex, σεμινάρια σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης και εκπαίδευσης πάνω στις σχέσεις. Θα έρθουν κορυφαίοι σεξολόγοι, relationship coaches κτλ. από τον κόσμο. Είναι φλερτ, για να καταλάβω. Μέσα θα έχει τα πάντα, παιδιά. Από φλερτ, η τέχνη της αποπλάνησης, θα έχει dating coach που θα το διδάσκει, έτσι, τέχνη της αποπλάνησης, μέχρι πώς μπαίνει σε μια ουσιαστική σχέση, μέχρι ιστορία της σεξολογίας, πώς δημιουργούνται διαστροφές, παιδική πορνογραφία στο ίντερνετ, πώς να προστατεύσουμε τα παιδιά μας, sex trafficking, θα έχει τα πάντα. Είναι δηλαδή πλήρης εκπαίδευση πάνω στο σεξ και τις σχέσεις. Και γίνεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Μπείτε στο Erotic Art Festival, θα το βρείτε στο site.